Λοιπόν, εδώ είμαστε στον Sky 100,3. Πάμε στη δεύτερη ώρα. Κοντά μας είναι ο Σπύρος Κετσινέλης, ο φυσικοχημικός, επιστημονικός μας συνεργάτης στο Sky και τη Science View. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα σε όλους. Είχες πάρα πολύ ωραίο τελείωμα της πρώτης ώρας. Σου άρεσε ο κ. Κουτανίδης για την παράσταση? Ναι, για τον κύριο Φάινον που συζητήσατε, ναι. Εσένα το γνωρίσαμε περισσότεροι. Σου είχα πει ότι είχα διαβάσει όλες τις βιογραφίες και αυτοβιογραφίες του. Να πάμε να δούμε την παράσταση. Να δούμε και τον άλλο Φάινμαν ή τουλάχιστον έτσι όπως θεατρικά. Ο κ. Κουτανίδης έχει τη φήμη του πολύ καλού ηθοποιού, οπότε. Και το σέβεται, πάνω απ' όλα σέβεται. Διάβασα για το Hawkins, ναι, ρε. Ότι θα έχουμε, λέει, blackout. Η εξέλιξη της τεχνολογίας οδηγεί στη φτώχεια και τα πήρε για άλλη μια φορά η ανθρωπότητα. Και εδώ δεν ξέρω τώρα εσύ πώς θα συμφωνήσεις, θα διαφωνήσεις με το διάσημο Βρετανό θεωρητικό. Άλλες φορές συμφωνώ, άλλες φορές διαφωνώ. Το συγκεκριμένο δεν το έχω διαβάσει. Η τεχνολογία, λέει, ευθύνεται εν μέρει για την αύξηση της εισοδηματικής ανισότητας. Τελείως έτσι αντανακλαστικά θα πω ότι διαφωνώ. Εγώ νομίζω ότι η τεχνολογία έχει φέρει ευημερία και ευμάρεια σε μεγάλα κομμάτια του πλανήτη ιστορικά. Και εντάξει, θέλει συζήτηση το πράγμα, αλλά έτσι, σαν πρώτη απάντηση θα πω ότι διαφωνώ αυτή τη φορά. Ο καθένας, λέει, μπορεί να απολαύσει μια πολυτελή ζωή αν ο πλούτος του προέρχεται από τις μηχανές. Οι μηχανές που εσύ μου έχεις πει ότι θα έρθουν και κάποια στιγμή θα ζούμε όλοι μαζί. Αν αυτές οι μηχανές, οι ιδιοκτήτες αυτών, γιατί να μπορέσεις ένα τύπο ρομπότ να έχεις στη διάθεσή σου, σημαίνει ότι έχεις κάποια χρήματα. Άρα μιλάμε για αναδιανομή του πλούτου άνηση. Μήπως προς αυτή την κατεύθυνση σκέπτεται ο κ. Ναι, αλλά κάθε μηχάνημα που πήγε στις ζωές μας τις τελευταίες δεκαετίες και αιώνες, το ίδιο πράγμα μπορείς να ανοίξεις ως συζήτηση. Η βιομηχανική επανάσταση, ο μεγάλος ο φόβος τότε, να θυμίσουμε, ήταν ότι θα φύγουν, θα χαθούν. Οι Λουδίτες έπαιρναν και έσπαγαν τα μηχανήματα γιατί λέγανε ότι κλέβαν δουλειές από τους ανθρώπους. Θέσεις εργασίας. Ξέρεις κάτι, Χριστίνα, καμιά φορά σκέφτομαι και με πιάνει έτσι και λίγο δέος ότι εσύ και εγώ σήμερα, που δεν είμαστε τίποτα tycoons, έτσι, τίποτα πάμπλουτοι. Δεν, αλήθεια. Νόμιζα εγώ ότι ήμουν. Τα κρύβω τουλάχιστον. Ζούμε όμως πολύ πολύ καλύτερα, απείρως καλύτερα, και εσύ και εγώ, από τον οποιονδήποτε βασιλιά της ιστορίας μέχρι τον 19ο αιώνα. Εντάξει, έχεις δίκιο. Άλλη ποιότητα ζωής. Ναι, τελείωσε. Καταρχήν η ιατρική. Πολυτέλειες που δεν υπήρχαν και η ιατρική είναι όλα αυτά, τα οποία τα έφερε η επιστήμη, τα έφερε η τεχνολογία. Ναι, είναι από τις περιπτώσεις που θα διαφωνήσω με τον κύριο Hawkins. Άλλο καλό που έχω. Το πρώτο λουλούδι που άνθησε φύτρωσε εκτός γης. Αυτό το είδαμε. Το είδες, είναι καταπληκτικό. Στον ναύτη της NASA, Σκοτ Κέλλι. Προσπάθησε, ήταν από ό,τι διαβάζω και μπορώ να καταλάβω, μια επίπονη και επίμονη προσπάθεια. Ένα φυτό, ένα πανέμορφο πορτοκαλί λουλούδι φύτρωσε για πρώτη φορά εκτός γης. Άμα μπείτε μέσα θα το γκουγκλάρετε, θα βρείτε και την εικόνα του. Είχε στο παρελθόν προσπαθήσει να φυτέψει και μαρούλια, τα έχει καταφέρει. Τα φάγανε τα μαρούλια. Ναι, φάγανε πρώτη φορά μαρούλια που φύτεψαν και καλλιέργησαν εκεί στο διάστημα. Μέσα στο διαστημόπλαιο. Ναι, και όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά και για την επιστήμη και για να μαζεύουμε πρακτικές πληροφορίες για το πώς ίσως αργότερα φτιάξουμε βάσεις κάπου και ζήσουν οι άνθρωποι απομονωμένοι. Ίσως. Ωραία αυτό, ο λουλούδι πορτοκαλί. Εγώ είδα μια άσχημη βέβαια είδηση για τον Elon Musk, τον αγαπημένο. Νομίζω πάω ρεκόρ, πόσες σερί εκπομπές τον έχω αναφέρει. Αυτή τη φορά η προσπάθεια να επιστρέψει ο πύραυλος που έστειλε, να επιστρέψει κάθετα και να προσγειωθεί, γιατί ένα μεγάλο project που κάνει τώρα η SpaceX, έτσι λέγεται η εταιρεία του, είναι να μπορέσει να έχει ανακυκλώσιμους και επαναχρησιμοποιούμενους πυράβλους. Δυστυχώς δεν πήγε καλά και με το που ακούμπησε κάτω κάθετα ο πύραυλος έπεσε και έγινε μια μεγάλη έκρηξη και πόσταρε και το βίντεο ο Elon Musk της καταστροφής. Δεν πτωείστε οι επιστήμονες. Ειδικά ο Elon Musk, κοίταξε, είναι αυτό που λέμε, έχει ακριβώς σπόρα ο άνθρωπος αυτός και έχει χρεοκοπήσει πάμπολες φορές για να κυνηγήσει τα όνειρά του. Εγώ θυμάμαι αυτό από την ιστορία, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο με τιμά αυτό που θα σου πω, αλλά από όλα όσα μας έχεις πει για τον συγκεκριμένο, μου έχει μείνει ότι έχει φτάσει είτε στα όρια της χρεοκοπίας, είτε ότι έχει χρεοκοπήσει πάρα πολλές φορές κυνηγώντας τον όνειρό του, την πραγματικότητα. Έχω δει βιντεάκια στο YouTube από συνεντεύξεις του, όπου σε κάποιες περιπτώσεις δακρύζει από το συναίσθημα που ανασύρει τις μνήμες. Δηλαδή έλεγε μου τύχε αυτό και έγινε αυτή η καταστροφή και χώρισα κιόλας. Και του είχαν τύχει όλα μαζί στην ίδια εβδομάδα. Και εντάξει, εκεί φαίνεται ο άνθρωπος. Η αγωνία ενός επιστήμονα. Πώς ανταπεξέρχεται στις δυσκολίες. Θυμάμαι τώρα ένα περιστατικό με τον Feynman, γιατί τον ανέφερες πριν με τον κύριο Κοτανίδη. Ήταν στο Project Manhattan, το είπε ο κύριος Κοτανίδης, ο οποίος θα έχει μάθει τη ζωή του απ' έξω και ανακατοτά για να παίζει το ρόλο. Παράτησε το διδακτορικό του, ήταν μια μεγάλη απόφαση που έπρεπε να πάρει, να αφήσει το διδακτορικό του στη μέση για να πάει να δουλέψει για το Manhattan Project υπό την καθοδήγηση του Oppenheimer για να φτιάξουν την πρώτη ατομική βόμβα πριν προλάβουν οι Γερμανοί και τη φτιάξουν και αλλάξει η ιστορία κτλ. Την πήρε την απόφαση τελικά να πάει. Φτάνοντας εκεί, τον ακολουθούσε μια πολύ έντονη φήμη το Feynman, η φήμη της ιδιοφυΐας.
Κυκλοφορούσε δηλαδή πολύ το όνομά του ανάμεσα στις χιλιάδες των ανθρώπων που δούλευαν εκεί. Και όπως καταλαβαίνεις, ειδικά οι τεχνίτες, οι χαμηλότεροι ας πούμε στην κλίμακα και στην ιεραρχία, τον βλέπουν και λίγο με δέος. Είναι ο Φάινμαν, η νεαρή αυτή ιδιοφυΐα που έχει το λαμπρό μέλλον. Κάποια στιγμή λοιπόν τον στείλαν να εξερευνήσει ένα πρόβλημα, να διερευνήσει ένα πρόβλημα. Του ανοίγουν λοιπόν το blueprint του προβλήματος. Το κοιτούσαν... Ελληνικά blueprint. Το blueprint πώς λέγεται στα ελληνικά τώρα, δεν ξέρω. Για να το σχηματικό ενός κτηρίου. Πάνω στο οποίο είναι. Ναι. Όχι, πώς το λέγει ο Σιμίτης, ο κύριος Σιμίτης. Όχι το μακέτο. Όχι το μακέτο. Ναι. Πιο τεχνικό. Πιο δυσδιάστατο. Το χαρτί, ναι. Το κοιτούσαν λοιπόν οι τεχνικοί εκεί πέρα, 4-5 μαζεμένοι, με δέος, με θαυμασμό, κρεμόντουσαν από τα χείλη του και ο Φάινμαν έγραφε τώρα στα απομνημονεύματά του και εγώ λέει κοιτούσα εκείνη το χαρτί και δεν είχα ιδέα τι κοιτούσα. Είχα το άγχος ότι θα ξεφτυλιστώ μπροστά τους, ότι αυτοί περιμένουν να πω κάτι του τελείως ιδιοφυές και δεν ήξερα τι να πω. Και ξαφνικά απλά ρωτάω αυτό εδώ τι είναι. Εντελώς ατυχαία, ήταν κάτι μου λέει σαν παράθυρο, έγραφε, και ρώτησα κάτι εντελώς τυχαίο. Όταν τελικά λέει ο άνθρωπος είναι ψαρωμένος, είναι ψαρωμένος. Αυτοί ξετρελάθηκαν γιατί δεν μπορούσαν να απαντήσουν τι είναι αυτό το παράθυρο στο χαρτί πάνω και νόμιζαν ότι έκανε την πιο έξυπνη ερώτηση και να στα γράφει αυτό τώρα ο Φέινμαν με πολύ απολαυστικό τρόπο του πώς ψαρωμένος αυτός, ψαρωμένοι και άλλοι και αλληλοδουλευόντουσαν τέλος πάντων. Τελικά, ναι. Ωραίες ιστορίες είναι αυτές και δείχνουν και τα ανθρώπινα χαρακτηριστικά, τα ανθρώπινα στοιχεία. Ναι, και πολύ πλακατζής ήταν κιόλας. Είχε μάθει να ανοίγει κλειδαριές και έκανε διάφορες φάρσες στους συναδέλφους επιστήμονες. Είχε μάθει να ανοίγει κλειδαριές για να. Ναι, γιατί ήταν και απομονωμένα εκεί. Αυτή ήταν σε μια έρημο. Απομονωμένα, τελείως απόρριτο project και βαριόντουσαν, μην νομίζεις. Project Manhattan. Ναι, βαριόντουσαν. Αυτός και μάθανε να ανοίγει κλειδαριές λοιπόν και είχε σκαρώσει τις 1002 φάρσες σε συναδέλφους του φυσικούς και επιστήμονες. Ποια είναι τα στοιχήματα της επόμενης. Λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα μιλήσαμε για κάποια από τα μυστήρια, ξεκινήσαμε να μιλάμε για κάποια από τα μεγάλα ερωτήματα και μυστήρια της επιστήμης ή του σύμπαντος τέλος πάντων που θα κληθεί να απαντήσει η επιστήμη. Καλύψαμε κάποια, όχι όλα, και επειδή δεν τα καλύψαμε όλα, είχα την ιδέα να συνεχίσουμε να συζητάμε. Και καλά έκανες γιατί έχει μείνει αυτή η εκπομπή. Πριν όμως προχωρήσουμε, να σε διακόψω, να μου πεις πού βρίσκουμε τα βιβλία σου. Γιατί με έχουν πάρει αρκετά τηλέφωνα φίλοι ακροατές. Να επαναλάβουμε λοιπόν ότι δεν υπάρχουν σε κάποια. Δεν είναι εκδόσεις, δεν θα τα βρείτε σε εκδόσεις εννοώ και δεν θα τα βρείτε και σε βιβλιοπωλεία. Καθαρά. Τα βιβλία θα τα βρουν ή επικοινωνώντας με τη Science View ή πηγαίνοντας κατευθείαν στο site thenightLab.com, όπου είναι εκεί όλες οι δικές μου δουλειές στην Ελλάδα. Όποιος θέλει βιβλίο μου από το εξωτερικό επικοινωνεί με την Taylor και Francis ή τα ψάχνει στο Amazon. Όποιος θέλει τα βιβλία που έχω βγάλει στα ελληνικά είναι εκδόσεις Nightlab και τα βρίσκει από το site. Ο ευκολότερος δρόμος είναι να γκουγκλάρουν εμένα ή να με βρουν στο Facebook και να ρωτήσουν εμένα. Ξέρεις, το παράπονο ήταν ένας ηλικιωμένος κύριος. Με πήρε σήμερα. Ηλικιωμένος, όχι ηλικιωμένος, μια χαρά άνθρωπος, αλλά μου λέει δεν είμαι εξοικειωμένος με την τεχνολογία ή με τα. Με πήρε μια κυρία που ακούει εσένα φανατικά και με είχε πάρει μια μέρα 5 φορές, 6 φορές. Μιλάμε για τρελή επιμονή. Στο τέλος, αφού με βρήκε, μου είπε αυτό το πράγμα. Δεν είμαι εξοικειωμένη με αυτά. Και της είπα λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς πλέον όλα γίνονται μέσω διαδικτύου, πληρωμές, παραγγελίες, αποστολές. Και έβαλε την άλλη μέρα τον ανιψιό της να με πάρει. Δηλαδή η επιμονή αυτής της γυναίκας ήταν τόσο μεγάλη. Θα της το πήγαινα, αν δεν είχα παιδιά και υποχρεώσεις, θα της το πήγαινα σπίτι εγώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα μεγάλα τα στοιχήματα, τις προκλήσεις. Όχι, μισό λεπτό, δεν θα σε αφήσω σήμερα να μιλήσει, αλλά είναι ωραία κουβέντα που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Το επόμενο ημίωρο λοιπόν θα πούμε κυρίες και κύριοι για τις προκλήσεις. Με Σπύρο και Τσινέλη κυρίες και κύριοι, με τον επιστημονικό μας συνεργάτη και τη Science View εδώ για άλλη μια φορά. Στο ημίωρο αυτό το δεύτερο της δεύτερης ώρας μιλάμε για τις προκλήσεις του επόμενου αιώνα και πώς σε αυτά τα μεγάλα μυστήρια θα απαντήσει η επιστήμη. Τώρα νομίζω άνετα έχεις το χώρο γιατί το πρώτο ημίωρο κάνει μια πολύ ωραία κουβέντα στο πλαίσιο πάντα της φιλίας που έχουμε. Και κάθε κουβέντα μπορούμε να τη φέρουμε στην επιστήμη ούτως ή άλλως. Την έχουμε αυτή την. Καλά. Μια χαρά. Χθες το βράδυ έβλεπα μια ταινία, δεν μου άρεσε πολύ σαν ταινία, αλλά η θεματολογία της ήταν. Δεν υπήρχε περίπτωση εγώ να μην κάτσω τη δω. Τσάπι λεγόταν και έχει να κάνει με το γνωστό το θέμα του αν θα καταφέρουμε, να μια πρόκληση του 21ου αιώνα, αν θα καταφέρουμε κάποια στιγμή να φτιάξουμε πολύ έξυπνες μηχανές, δηλαδή μηχανές που να σκέφτονται, να έχουν συναισθήματα. Θα μου πεις, μου περιγράφεις τον άνθρωπο τώρα, αλλά αυτό είναι το σημείο μας, το σημείο αναφοράς μας περί εξυπνάδας και ευφυΐας. Αν θα φτιάξουμε λοιπόν μηχανήματα κοντά σε αυτό που λέγεται νοημοσύνη και αν θα καταφέρουμε κάποια στιγμή εμείς, γιατί στην ταινία αυτό γίνεται, κάποια στιγμή να μεταφέρουμε τη δική μας συνείδηση και ευφυΐα σε κάποιο μηχάνημα. Όπως καταλαβαίνεις, αν αυτό το πετύχουμε, χαρτογραφώντας και το τι είναι συνείδηση, τι είναι εγκέφαλος, εάν το πετύχουμε αυτό, καταλαβαίνεις ότι μιλάμε πλέον για αθανασία. Και αν το καταφέρουμε αυτό, μιλάμε για απειλή. Αυτό που επίσης έχουμε δει πολλές φορές. Μιλάμε για απειλή στο επίπεδο που
εάν τα μηχανήματα αρχίσουν να είναι ανεξάρτητα και να μπορούν να αυτοεξελίσσονται, να μην χρειάζονται δηλαδή το ανθρώπινο χέρι για να προγραμματίσει έναν υπολογιστή. Για να συντηρηθούν απλά πράγματα. Αυτό. Δηλαδή. Φυσικά υπάρχει πάντοτε η απειλή το ότι εμείς μπορεί να είμαστε πλέον άχρηστοι για αυτούς, μη σου πω και απειλητικοί. Αντιστροφή ρόλων ενδεχομένως Ναι, να γίνει ναι. κάποια στιγμή. Δηλαδή ο κυρίαρχος να είναι. Κάποια σενάρια που βλέπουμε σε ταινίες, αυτές τις ταινίες τις απεσιόδοξες, τις δυστοπικές, μπορεί να βγουν, ξέρεις, να βγουν έτσι. Ποιος ξέρει, ο χρόνος θα δείξει. Άμα τώρα είναι πολύ υποθετική ερώτηση, η οποία όντως βασίζεται σε σενάρια επιστημονικής φαντασίας και σε ταινίες που έχουμε δει, κυρίως χολιγουντιανές. Αν καταφέρουν να φτιάξουν τέτοιου είδους μηχανές, ρομπότ, τα συναισθήματα, θα επιμείνω στο αρνητικό, δυστυχώς επιμένω πάντα σε αυτό το αρνητικό κομμάτι, θα μπορούν να θυμώνουν, θα μπορούν να εκδικούνται, θα μπορούν να νιώθουν μίσος. Αυτό έχει να κάνει και με ο άνθρωπος το... έχει μια συνείδηση. Όχι όλοι, αλλά υπάρχουν και κάποια άλλα στοιχεία τα οποία είναι ανεξέλεγκτα, κακοποίητα ή εγκληματικά και φέρουν ό,τι φέρουν εδώ. Αν μια μηχανή που δεν έχει αυτή τη συναίσθηση, αλλά του έχει βάλει μόνο τέτοια χαρακτηριστικά μέσα, δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να σκοτώσει, να καταστρέψει, να ισοπεδώσει. Αυτό είναι το μεγάλο μυστήριο. Το ότι όταν φτιάξεις μια μηχανή η οποία είναι έξυπνη, τι εννοούμε έξυπνη, να μπορεί να αρχίσει να παράγει τη γνώση μόνη της και να αυτοσυντηρείται και αυτοεξελίσσεται. Και το μόνο της μέλημα είναι να κερδίζει. Η διατήρηση στην ύπαρξη. Πού θα οδηγηθεί αυτό? Θα οδηγηθεί στην εξέλιξη και των συναισθημάτων όπως του ανθρώπου. Γιατί φαντάζομαι και ο άνθρωπος πέρασε από διάφορα στάδια εξέλιξης. Άρα μήπως υπάρξει μια αντίστοιχη πορεία? Μπορεί να γίνει κάτι το μόνο επιθετικό που θα έχει ως σκοπό να ξεμπερδέψει από εμάς? Δεν ξέρουμε. Και άμα δεν έχει, ίσως είναι χειρότερο να μην έχει συναισθήματα, να μην νιώθει. Αν είναι προγραμματισμένο μόνο να κερδίζει, no matter what, τότε εκεί υπάρχει ένα θέμα. Ότι θα κάνει αυτό για το οποίο έχει προγραμματιστεί. Το σίγουρο είναι να έχει ένα στόχο και να τα καταφέρει. Το σίγουρο είναι ότι όλα αυτά θα γίνουν σε χρονικές κλίμακες πολύ πιο γρήγορες από τις δικές μας. Έτσι. Δηλαδή, εμείς χρειαστήκαμε κάποιους αιώνες για να πετύχουμε κάποια πράγματα, κάποιες χιλιετίες για να πετύχουμε κάποια πράγματα. Νομίζω ότι στο θέμα των υπολογιστών, όταν φτάσουν αυτό το σημείο που θα γίνει η έκρηξη, το singularity point που λένε και στη γλώσσα την επιστημονική, οι αγγλόφωνες, όταν θα φτάσουμε σε αυτό το singularity point, το σημείο αυτό της έκρηξης, εκεί σταματάει τελείως και η φαντασία μας. Δηλαδή, εκεί, όχι απλά δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να καν να φανταστούμε τι θα γίνει μετά. Και το πόσο γρήγορα θα υπάρξει αυτή η εξέλιξη για τις μηχανές και για τον πλανήτη μας. Τότε γιατί να κάνουμε κάτι? Τώρα κάνουμε μια πολύ... Ναι, βέβαια. Κοίταξε, ο Elon Musk, που τον έχω αναφέρει για 80η φορά, ο Elon Musk έχει πει: ας μην βιαζόμαστε με το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, γιατί δεν ξέρουμε πού θα οδηγήσει αυτό. Μπορεί να οδηγήσει σε κάτι πολύ κακό. Συγκεκριμένα είπε: είναι σαν να έχουμε μαζευτεί γύρω από ένα τραπεζάκι και να καλούμε τα δαίμονες. Το πέτσι. Από την άλλη όμως λες ότι. Μα γιατί να προκαλέσει τόσο την τύχη σου και τη μοίρα σου? Ναι, αυτή είναι μια πλευρά. Ναι. Από την άλλη πλευρά θα πεις όμως ότι εάν κάτι μπορεί να συμβεί, θα συμβεί στον χώρο της επιστήμης και της τεχνολογίας. Νομίζω είναι πάρα πολύ δύσκολο να πεις ότι μια δυνατότητα θα τη σταματήσεις και δεν θα συνεχίσει ποτέ. Έστω και με καθυστέρηση. Γιατί μπορεί να το καθυστερήσει αυτόν τον αιώνα ή αυτή τη δεκαετία ή την 20ετία, αλλά θα γίνει. Σωστά. Μπορεί λίγο να το αναβάλεις, αλλά νομίζω ότι ο άνθρωπος είναι από τη φύση του τέτοιος. Θα ξαναπώ πάλι το κουτί της Πανδώρας. Είναι από τη φύση του τέτοιος άνθρωπος που δεν νομίζω να σταματήσει ποτέ. Είναι σχεδόν αυτός ο σκοπός αυτή η παραγωγή και η. Βέβαια, τα έχει λύσει ο Νίκος Παπάζογλου. Θα πάω και ας μου βγήκε σε κακό. Για τον έρωτα βέβαια το έχει πει αυτό, αλλά κάνεις πράγματα ξέροντας. Καλύτερα να μετανιώσεις κάτι που έκανες παρά κάτι που δεν έκανες. Ούψ, και μετά έρχεται το τέλος. Που είναι λοιπόν έτσι και το χαρακτηριστικό του ανθρώπου και τις προκλήσεις να τις δημιουργεί, στις προκλήσεις να υποκύπτει και να ενδίδει και να δει ποιο είναι το επόμενο. Η πρόκληση βέβαια ξεχωρίζει από τις άλλες προκλήσεις, γιατί την προηγούμενη φορά μιλάγαμε για το αν θα ανακαλύψουμε τι είναι η μαύρη ύλη, η σκοτεινή ενέργεια, η σκοτεινή ύλη. Για το αν θα καταφέρουμε, γιατί το πάλευε πάρα πολλά χρόνια και ο Αϊνστάιν, να ενώσουμε τη βαρύτητα με τις υπόλοιπες δυνάμεις και να φτιάξουμε το quantum gravity, την κβαντική βαρύτητα. Αυτά είναι μεγάλες προκλήσεις της επιστήμης, αλλά προφανώς αν απαντήσουμε σε αυτά τα ερωτήματα δεν βάζουμε σε ρίσκο την ανθρωπότητα ολόκληρη. Η συγκεκριμένη πρόκληση όμως βάζει σε ρίσκο την ανθρωπότητα ολόκληρη. Η συγκεκριμένη πρόκληση εννοώ το αν θα φτάσουμε τελικά στην τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί άπαξ και φτάσουμε σε αυτό το σημείο που ένα μηχάνημα είναι πολύ έξυπνο, είναι πλέον ίσως και εκτός ελέγχου μας. Οπότε αυτή είναι πραγματικά μια πρόκληση που σίγουρα θα αλλάξει την ιστορία της ανθρωπότητας
ίσως και την εξαφανίσει, ή αν δεν την εξαφανίσει θα την αλλάξει πάρα πολύ ριζικά. Και θέλω να νομίζω τουλάχιστον δεν είναι πολύ μακριά όλο αυτό. Πριν από 20 χρόνια, βλέποντας τις πρώτες ταινίες, θα το πάω πολύ ενδεχομένως λαϊκίστικα, ταινίες του James Bond, με το πώς, τι αυτοκίνητο χρησιμοποιούσε, το τηλέφωνο, το κινητό, το ρολόι. Λέμε εντάξει, αυτά δεν γίνονται. Μέσα σε 20 χρόνια, όχι απλώς έχουν γίνει, έχουν ξεπεράσει την ταινία. Βέβαια. Και θέλω να πω, αν είναι ένα τόσο απλό χαρακτηριστικό ενός σεναρίου μιας ταινίας, φανταστείτε τι μυαλά υπάρχουν εκεί έξω και πόσο μπορούν να το προχωρήσουν όλο το πράγμα. Άρα και πολύ γρήγορα και πολύ σύντομα. Υπάρχουν και σενάρια, οι κύκλοι των μελλοντολόγων, αν θες, και όταν λέω μελλοντολόγους δεν αναφέρομαι στους τσαρλατάνους. Το έχουμε ξεκαθαρίσει εμείς οι δύο. Αναφέρομαι σε ανθρώπους όπως ο Ρέι Κούρτσβεϊλ, οι οποίοι μελετούν τα μοτίβα, μελετούν τις εξελίξεις και μπορούν να κάνουν κάποιες προβλέψεις για το μέλλον της τεχνολογίας. Έχουν βάλει το 2045 ως μια χρονιά ορόσημο. Πιστεύουν ότι πράγματα θα γίνουν πολύ σημαντικά το 2045, το οποίο είναι λίγο έτσι άβολα κοντά μας το 2045. Είναι μία ανάσα κοντά μας. Ναι, είναι μία ανάσα. Να δούμε λοιπόν και άλλες προκλήσεις τώρα και από ό,τι μπορώ να καταλάβω, μάλλον θα πάμε και σε τρίτη εκπομπή. Να σε ρωτήσω κάτι, ωραίες οι μηχανές, ωραία όλα αυτά. Για ποιο λόγο δεν έχουμε βρει ακόμα ένα φάρμακο για τον καρκίνο? Γιατί υπάρχουν όλες αυτές οι αρρώστιες και οι ασθένειες που μας ταλαιπωρούν? Σήμερα ο κιθαρίστας των Eagles πέθανε. Hotel California, για να σας θυμίσουμε, δεν βάζω τραγούδι και το βάλανε όλοι προηγούμενοι. Ωραίο τον γκολ του Ράμσεϊ. Τον γκολ του Ράμσεϊ, δηλαδή. Σκόραρε ο Ράμσεϊ. Μπα, δεν νομίζω. Okay. Με ρώτησε κάποιος φίλος, έχω ακούσει δηλαδή τις εκπομπές σας για τις συμπτώσεις. Αυτό πώς το εξηγείς, ρε φίλε? Λέω εντάξει, το εξηγώ όπως όλα. Δηλαδή, αν ψάξεις τις χιλιάδες των περιπτώσεων, τα εκατομμύρια των περιπτώσεων, κάπου θα βρεις ένα μοτίβο, ένα ψεύτο μοτίβο μάλλον. Θα καταλάβεις ότι στατιστικά τα περίεργα δεν είναι και τόσο σπάνια. Απλά επειδή σε εμάς μας αρέσει να το βλέπουμε το περίεργο και να γατζωνόμαστε πάνω του. Το έχεις ανάγκη. Και γατζωνόμαστε και λέμε, κάτι συμβαίνει εδώ. Εντάξει, Πες μου για τις αρρώστιες. Αν δεν πείθω τον κόσμο, τι να κάνω? Ας πάρει την άλλη εκδοχή που είναι ότι ο Ράμζε έχει μια μαγική δύναμη να σκοτώνει. Δηλαδή, τι να πω. Ναι, το θέμα της ιατρικής είναι μια άλλη μεγάλη πρόκληση για την επιστήμη. Καταρχάς, για τους καρκίνους γενικότερα, ακόμα υπάρχει συζήτηση και debate για το ποιο ποσοστό είναι υπεύθυνο των επιλογών σου, δηλαδή το lifestyle που επιλέγεις, ποιο ποσοστό είναι η τύχη, τυχαίες γονιδιακές μεταλλάξεις, και ποιο ποσοστό είναι το κληρονομικό, δηλαδή σε τι ποσοστό φταίνει η μαμά και ο μπαμπάς. Δεν έχουμε καταλήξει ακόμα. Ναι, αλλά στο παρελθόν άλλες ασθένειες οι οποίες οδηγούσαν στο θάνατο με ένα απλό εμβόλιο πλέον καταπολεμούνται και θεωρούνται σαν απλό κρυολόγημα. Γιατί δεν έχει γίνει κάτι για τον καρκίνο, τα είδη, τις μορφές του καρκίνου, με αυτά τα δεδομένα που μόλις μας είπες? Γιατί υπάρχουν τώρα διάφορα σενάρια της νομοσιολογίας πίσω από αυτό. Κοίταξε, πολύ θέλουν πρόσφατα. Θέλουν να μας σκοτώσουν, θέλουν να μας πεθάνουν, κάνουν πειράματα. Στους συνωμοσιολόγους να πω ότι πολύ πρόσφατα έχασε ο αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, έχασε το γιο του από καρκίνο. Που σημαίνει ότι εάν οι συνωμοσίες ισχύανε ότι για τον κοσμάκι τον απλό δεν δίνουν φάρμακα και τα κρατάνε η ελίτ της νέας τάξης πραγμάτων, δηλαδή αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, πόσο πιο μες τα πράγματα να είσαι, και έχασε το γιο του. Οπότε οι συνωμοσιολόγοι ας χαλαρώσουν λίγο, δεν είναι τα πράγματα έτσι. Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος απογοητεύεται γιατί σου λέει φτάσαμε στον πλούτονα και δεν έχουμε ακόμα θεραπεύσει το απλό κρύωμα. Κάποιες αρρώστιες δεν είναι τόσο εύκολες τελικά όσο ακούγονται. Όταν έχουμε να κάνουμε με χιλιάδες και εκατομμύρια ιούς και όταν έχουμε να κάνουμε με απίστευτα πολλούς και απρόβλεπτους τρόπους μετάλλαξης των κυτάρων, κάποιος θα λέγει ότι είναι και σχεδόν φυσιολογικό πράγμα ο καρκίνος και η εξέλιξή του. Μας δυσκολεύει πάρα πολύ. Αυτό είναι αλήθεια. Η πρόκληση θα είναι, εκτός του να βρούμε τους μηχανισμούς που προκαλούν όλα αυτά, η πρόκληση θα είναι και στο κομμάτι και της διάγνωσης αλλά και της θεραπείας. Δηλαδή έχουμε την νανοιατρική που σιγά σιγά ίσως φτάσει στο σημείο να στέλνει μικρά ρομποτάκια μέσα σου και να παραδίδουν εκεί που πρέπει το φάρμακο ή να καταστρέφουν αυτά μόνα τους κύτταρα που το κάνουν τώρα άλλα δικά μας κύτταρα. Διάβαζα πρόσφατα επίσης, για να καταλάβεις το μέγεθος του άγνωστου ωκεανού μέσα στον οποίο κολυμπάμε, 3 φορές περισσότερα από τα κύτταρά μας είναι βακτήρια και άλλοι μικροοργανισμοί μέσα μας. 3 φορές περισσότερα από τα κύτταρά μας, τα βακτήρια και μικρόβια. Είχαν πει για 10 φορές, τελικά το 10 ήταν υπερεκτίμηση, αλλά και πάλι είναι περίπου 3 φορές. Δηλαδή, αν έχεις 100 τρισεκατομμύρια κύτταρα, έχεις 300 τρισεκατομμύρια μικροοργανισμούς μέσα σου. Παρένα. Για να καταλάβεις πόσο άγνωστο μας είναι ακόμα το σώμα μας. Ναι. Μια μεγάλη πρόκληση ήταν αυτή. Το θέμα δηλαδή του πού θα φτάσει η ιατρική στο θέμα της διάγνωσης και της θεραπείας.
ο κόσμος περιμένει. Προφανώς και περιμένει, αλλά αν Θεωρείς ότι θα μπορέσουμε να το καταφέρουμε? Αν έρθει από κάπου η απάντηση, από την επιστήμη θα έρθει η απάντηση. Καλά, εννοείται. Θεωρώ ότι θα καταφέρουμε. Θεωρώ ότι θα καταφέρουμε. Με τον ΑΒ τρόπο θα φτάσουμε στο σημείο που ο θάνατος θα μας φαίνεται πλέον κάτι το αδιανόητο. Και πάλι κάτι σε αυτό. Κάποτε τα 40 χρόνια, αρκετά χρόνια πίσω, αιώνες κιόλας, 40 χρόνια ήταν μια ηλικία που ήσουν να φύγεις. Αν δεν είχες φύγει ήδη. Τώρα έχουμε φτάσει στα 90, στα 80 και ένας 40 σημερινός είναι ο 20 του παρελθόντος. Μπορεί να δούμε εκπλήξεις στο κομμάτι της έρευνας της γύρανσης. Δηλαδή του πώς να σταματάει η γύρανση των κυτάρων. Μπορείς να τους πεις να το κάνουν λίγο γρήγορα αυτό? Θα το ήθελα πάρα πολύ κι εγώ να τους το πω. Ωραία. Αλλά όσο ο πλανήτης, κοίταξε να σου πω τι γίνεται. Γιατί ωραία τα λέμε για την επιστήμη, αλλά στην πράξη τι γίνεται. Στην πράξη τι γίνεται? Ξοδεύουμε το χρόνο μας, την ενέργειά μας, τα λεφτά μας σε 1002 ανοησίες, εμείς οι άνθρωποι. Και από εκεί που περιμένουμε τα πραγματικά τα θαύματα που είναι η επιστημική έρευνα, παλεύουμε όλοι μας για χρηματοδοτήσεις και στο τέλος αντιμετωπίζουμε και την καχυποψία του κόσμου. Πάμε πάλι. Άμα σε ένα πανεπιστήμιο ελληνικό υπήρχε από τη στιγμή που δεν υπάρχει από το δημόσιο, από το ελληνικό κράτος τα χρήματα για να μπορέσει να τους δώσει για να κάνουν κάποια πειράματα, λέμε τώρα ένα παράδειγμα, και άμα το πάει ένας ιδιωτικός φορέας, τα παίρνει το πανεπιστήμιο για καθηγητής. Για ποια έρευνα συζητάμε, άρα για ποια επιστήμη και για ποια εξέλιξη? Μεγάλη κουβέντα. Στην Ελλάδα της κρίσης, γιατί ξαναέβλεπα σήμερα το μεσημέρι, χάζευα λίγο την γερμανική τηλεόραση. Βλέπω πολύ συχνά BBC και Deutsche Welle, γιατί θεωρώ ότι έχουν πιο ποιητικές ενημερωτικές εκπομπές. Και έβλεπα με ένα αφιέρωμα για την Ελλάδα και τους Έλληνες επιστήμονες που φεύγουν. Και κάποια στιγμή θα κάνουμε εκπομπή που θα μιλήσουμε γι' αυτό. Και επανέλαβαν τα νούμερα που είχε πει και ο κύριος Ιωαννίδης στην ομιλία του στο TED. Ενώ είμαστε το 0,15% του παγκόσμιου πληθυσμού, εμείς οι Έλληνες, το top των ερευνητών παγκοσμίως, στο top των ερευνητών παγκοσμίως, μας αντιπροσωπεύεται το ελληνικό στοιχείο στο 3%. 20 φορές παραπάνω από ό,τι μας αναλογεί. Που σημαίνει ότι υπάρχει ένα δυναμικό εκεί πέρα που πρέπει να αξιοποιηθεί. Φεύγουν έξω βέβαια για να αξιοποιήσουν τις γνώσεις τους οι άνθρωποι. Αλλά στην Ελλάδα της κρίσης πολλά πανεπιστήμια δεν έχουν πρόσβαση σε βιβλιογραφία. Τους κόβουν την πρόσβαση σε databases, σε βάσεις δεδομένων. Τι να πω, εντάξει, δηλαδή θα ξαναγίνω πάλι ο κακός, αλλά δεν έχουμε αγγίξει τρίχα της Εκκλησίας. Τρίχα της Εκκλησίας δεν έχουμε αγγίξει και έχουμε βάλει 1002 εμπόδια στην έρευνα, στα πανεπιστήμια, στους καθηγητές. Όλοι περιμένουν πότε θα θεραπευτεί ο κάθε καρκίνος, πότε θα θεραπευτούν τα κρυώματα. Αλλά την ίδια ώρα σου Αλλά την ίδια ώρα δεν την πειράζει. Βάλει ο Θεός στο χέρι. Ναι, από την ίδια ώρα ξέρεις, η Εκκλησία να είναι καλά και τα πανεπιστήμια, εντάξει, τι με νοιάζει τα πανεπιστήμια εμένα. Δηλαδή, εσύ κυρία Μαρία μου, που σε νοιάζει να βρεις απαντήσεις στα προβλήματά σου σήμερα, η επιστήμη θα στα φέρει. Αλλά την επιστήμη την κουτσουρεύουν, τις βάζουν τρικλοποδιές και δεν ενοχλεί. Αν ακουμπήσουμε την Εκκλησία, ενοχλούμαστε. Δηλαδή, έχουμε κάνει τις προτεραιότητες μας τελείως αχταρμά. Και ελπίζω στον 21ο αιώνα και στις προκλήσεις που έχει αντιμετωπίσει η επιστήμη, μια από τις προκλήσεις που θέλω να αντιμετωπίσουμε και να κερδίσουμε είναι αυτό. Να δούμε τελικά ότι η επιστήμη είναι η πηγή των απαντήσεων μας. Βήμα προς τα εκεί φαίνεται ότι ο Πάπας είναι σε αυτή την κατηγορία. Τουλάχιστον είναι, θα το πω λίγο πιο, συγγνώμη σας ζητώ, είναι open-minded σε κάποια πράγματα. Βατικανό, μιλάμε για Πάπα, έτσι, όχι. Εντάξει, μου είναι μια συμπαθητική φυσιογνωμία σε σχέση με κάτι άλλους δικούς μας. Σε σχέση με κάτι δικούς μας, εννοείται τον προτιμώ, αλλά και πάλι και αυτός αντιπροσωπεύει, έτσι, είναι εκπρόσωπος ενός συστήματος αδιανόητα, ας πούμε, τι να πω, αδιανόητα οπισθοδρομικού, που κρατάει την ανθρωπότητα δέσμια και δεν την αφήνει να προχωρήσει. Άλλη μια πρόκληση προλαβαίνουμε να πούμε. Θα βρούμε έξτρα διαστάσεις, γιατί δεν είναι μόνο οι 3, συν ο χρόνος 4. Μπορεί να έχουμε και άλλες διαστάσεις. Ας πούμε... Όταν λες διαστάσεις, τι εννοείς? Εμείς ξέρουμε ότι είναι ναι. Οι 3 διαστάσεις και ο χρόνος που λέγες νωρίτερα. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι υπάρχουν και άλλες διαστάσεις στα βάθη της ύλης που δεν τις βλέπουμε. Μπορεί στο επίπεδο του Planck. Τώρα, αν πεις τι είναι το επίπεδο του Planck, εάν παίρναμε ένα άτομο και το φουσκώναμε στις διαστάσεις του σύμπαντος, στην κλίμακα του Planck θα ήταν ένα δέντρο μέσα σε αυτό το σύμπαν. Οπότε κατάλαβε, ένα δέντρο μέσα στο σύμπαν είναι το Planck μέσα σε ένα άτομο. Για τέτοιο βάθος μιλάμε. Μιας και είπα χρόνος, μια πρόκληση θα είναι να δούμε τελικά τι είναι αυτός ο χρόνος. Είναι μια ψευδαίσθηση. Μπορούμε να κάνουμε ταξίδια στον χρόνο. Εμείς τον έχουμε ορίσει τον χρόνο, ή ο άνθρωπος. Ναι, έχουμε δώσει αυτή τη διάσταση. Ναι, είναι τελικά το 24ωρο εμείς δεν το έχουμε κάνει. Είναι γενικότερα η αίσθηση της ροής του χρόνου. Είναι τελικά ένα ανθρώπινο δημιούργημα ή είναι κάτι που γενικότερα υπάρχει αυτούσιο μέσα στο σύμπαν.
Και ποια η ροή του. Μπορούμε να πάμε πίσω στον χρόνο. Είναι ερωτήματα που θα απαντηθούν για το ταξίδι πίσω στον χρόνο. Εγώ έχω τις αμφιβολίες μου. Μηχανή του χρόνου, το περίφημο, ας πούμε, με ένα τέτοιο που έχουμε δει πάλι σε ταινίες, αλλά με μια άλλη μορφή. Είναι από τις λίγες περιπτώσεις που είμαι ψιλοαπόλυτος ότι το ταξίδι πίσω στον χρόνο δεν γίνεται γιατί προκαλεί άπειρα παράδοξα. Εκτός και αν, και θα κλείσω με αυτή την πρόκληση, γιατί τα συνδέω το ένα με το άλλο. Είδες, πάω με γεφυρούλες από το ένα στο άλλο. Εκτός και αν ανακαλύψουμε τα παράλληλα σύμπαντα, τότε ίσως να μπορείς να πας πίσω στον χρόνο, αλλά σε ένα άλλο σύμπαν. Παράλληλο σύμπαν. Παράλληλα σύμπαντα. Μας. Είναι το σύμπαν αυτό που ζούμε μόνο ή είναι και άλλα εκεί τριγύρω. Και στα οποία όμως υπάρχουμε. Υπάρχει μια άλλη Χριστίνα, υπάρχει μια άλλη Δήμητρα. Με την ίδια, όχι, με τέτοια χαρακτηριστικά. Υπάρχουν σύμπαντα ταυτόχρονα πολλά, στα οποία εμείς δεν υπάρχουμε, υπάρχουμε μόνο σε αυτό το δικό μας, ή και εμάς το δικό μας με τη Χριστίνα και τη Δήμητρα και τον Σπύρο. Είναι άπειρα, γιατί κάθε φορά που έχετε να πάρθει μια απόφαση ή να γίνει ένα εκβατικό γεγονός, το σύμπαν σπάει στα δύο και ξανά και ξανά και ξανά εις άπειρον. Και φτιάχνει τη δική του ιστορία. Είναι αυτό ένα μαθηματικό καπρίτσιο για να απαντήσουμε κάποιες άβολες ερωτήσεις, ή όντως υπάρχουν άπειρα σύμπαντα? Είναι η προηγούμενη ταινία του Παπακαλιάτη, το Αν. Με αυτό θα κλείσουμε. Σε έστειλα αυτό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Σπύρο. Και εγώ ευχαριστώ. Την επόμενη Τρίτη και πάλι μαζί. Έγινε, φιλιά. Μια χαρά. Δήμητρα Σταματίου, Μάρμο Γουλέ, Αργυρό Γεμαλιάρη, Σπύρος Κιτσινέλης, Χριστίνα Βιώδη. Μια χαρά σε όλους.